το πω. Ναι, κοίτα. Αν το θες, κάτω. Τι να σου πω, δικιά σου επιλογή είναι, ό,τι θες κάνεις. Θα το πω. Καλά. Και για πες, πώς πάτε με την Αστέρια? Πάλα κομπλέ, εντάξει. Ωραία φίλε, ανεβαίνω στο σπίτι, ανοίγω την πόρτα και τι μυρίζω? Μπάμιες ρε φίλε. Ποιος είναι ρε μαλάκα τώρα? Καλησπέρα, Χαρή. Εγώ μιλάω και εσύ μιλάς στο τηλέφωνο. Καλησπέρα, Αστέρη. Θέλω να πούμε κάποια πράγματα. Τι έγινε? Κάτι από κοντά να στο πούμε. Τι είναι, βρε? Κάτι από κοντά, ναι. Οκ. Α, τα λέμε. Πάει. Τι στο πάπου? Τι είναι ρε? Η Αστέρη ήταν, θέλω να πούμε κάποια πράγματα από κοντά. Α, καλά. Έλα θα σχόρεις. Κλείσε, μαλάκα. Να μιλήσετε από κοντά και μπουρδες. Μαλάκα λες. Γεια σου, Χαρή. Έλα, σας τελειώνει τώρα. Λοιπόν, άκου. Θέλω να το κάνουμε. Τι πράγμα? Θέλω να το κάνουμε. Πλάκα κάνεις έτσι. Φυσικά τι κάνω πλάκα, χωρίς να θέλω. Φυσικά τι κάνω πλάκα, χωρίς να θέλω. Φυσικά τι κάνω πλάκα, χωρίς να θέλω.